Για πάμε, για πάμε. Έχουμε πράσινη σειρά, τη φθινιάρικη, που έχει 3 χρόνια εγγύηση αντί για 5 της Parkside. Καρφωτικό, 20 βολτ, μπαταρίας, όχι πνευστό, όχι με αέρα κομπρεσέρ. Έχει εδώ καρφίτσες και δίχαλα μέσα, που έχει τη δυνατότητα να βάλει και καρφίτσες και δίχαλα. Εγώ προσωπικά έχω στο εργαστήριο πιο επαγγελματικά πνευστά με αέρα καρφωτικά. Το ένα πετάει καρφίτσες, το άλλο πετάει δίχαλα. Είναι διαφορετικά εργαλεία. Θα σας τα δείξω έτσι για να τα δείτε. Να δείτε, μη σας λέω ψέματα, έτσι. Λοιπόν, το ένα είναι αυτό εδώ. Μπαίνει ο αέρας εδώ πίσω στο ακροφύσιο. Φορτώνει δίχαλα, εδώ πέρα βλέπουμε εδώ μέσα. Το κουμπώνεις σαν πιστόλι, σαν πολυβόλο, ρε διάολε. Έτσι, και το πατάς και πετάει. Αυτό δουλεύει με αέρα, με κομπρεσέρ. Και το άλλο είναι αυτό εδώ. Παρόμοια φάση με το άλλο, έχει ακροφύσιο, παίρνει καρφίτσες αυτό εδώ, όχι δίχαλα, έτσι σαν πιστόλι κλείνει ο γεμιστήρας του, πατάς το κουμπί, πετάει καρφίτσες. Αυτά, έτσι, αυτά μπορείτε βασικά να τα δείτε σε ένα βίντεο που έχω φτιάξει πώς καρφώνουμε στο ξύλο. Τα έχω νομίζω βάλει μέσα, άμα θέλετε να τα δείτε αναλυτικά. Πάμε όμως να δούμε το εργαλείο της Parkside. Λες και λέω, δεν ξέρω κι εγώ τι εταιρεία, έτσι. Αλλά είναι φθηνά, θα έχει το Lidl και ok. Είναι προσιτά για όλους, για DIY καταστάσεις. Εγώ το πήρα σε πράσινη σειρά, δεν ξέρω καν αν βγαίνει σε μαύρη. Για αν χρειαστεί να σε οικοδομή πιο πολύ, γιατί εδώ όπως είδατε έχω επαγγελματικά. Αν μου χρειαστεί κάτι, προς το παρόν δεν μου πολύ χρειάζονται αυτά τα εργαλεία, αλλά εντάξει, για να υπάρχει. Δηλαδή, αν είχα κάτι που είναι άμεση ανάγκη μου, σίγουρα θα έπαιρνα κάτι πιο επαγγελματικό. Πάμε να το δούμε. Εδώ είμαστε, μάγκες μου. Όπως όλα τα εργαλεία της Parkside, ο φορτιστής και οι μπαταρίες πάνε ξεχωριστά, δεν υπάρχουν στις συσκευασίες, τουλάχιστον στα περισσότερα, αν όχι σε όλα. Και πάμε να δούμε πώς δουλεύει. Ανοίγοντας αυτό το κουτάκι που έχει μέσα, βλέπουμε ότι εδώ έχει δίχαλα και καρφίτσες. Πάμε να βγάλουμε κιόλας να τα δείτε. Εδώ είναι οι καρφίτσες. Τέλεια. Και εδώ είναι τα δίχαλα. Πάμε να δούμε πώς φορτώνουμε μέσα στο γεμιστήρα. Πατάς αυτό εδώ. Οκ. Ανοίγεις. Και βάζεις τα δίχαλα. Προσέξτε τι δίχαλα και καρφίτσες βάζετε, γιατί εγώ δοκίμασα να βάλω από το άλλο το καρφωτικό που έχω άλλες καρφίτσες από αυτές που είχε συσκευασία και εντάξει, ευτυχώς δεν χάλασε. Λοιπόν, και έτσι μπαίνουν τα δίχαλα και εδώ βλέπουμε κουμπώνει η μπαταρία μας. Έτσι είναι το εργαλείο, έτοιμο για να δουλέψει. Στέκεται και όρθιο με την μπαταρία. Εδώ πέρα στο πλάι βλέπουμε ότι όταν είναι κλειστός ο γεμιστήρας βλέπουμε τα δίχαλα εδώ και οπότε όταν τελειώνουν καταλαβαίνουμε ότι πρέπει να τα γεμίσουμε. Η λογική στα προκάκια είναι να καρφώνουμε, στα δίχαλα είναι να πιάνουμε, εκτός ότι καρφώνει, μπορείς να πιάσεις και ένα πανί. Το χρησιμοποιούν οι ταπετσέριδες πιο πολύ, δηλαδή, στην επιπλοποιία. Λοιπόν, που πιάνουν τα πανιά, τα υφάσματα και όλα αυτά τα υλικά που κάνουν στις ταπετσαρίες τους. Πάμε να δούμε δηλαδή πώς δουλεύει το εργαλείο. Πατάς τη μύτη κάτω, αυτό το κόκκινο, το πατάς κάτω και πατάς τη σκανδάλη. Εδώ έχει μπει το δίχαλο μέσα. Εδώ πέρα έχει και αυτό που ρυθμίζει τη δύναμη που θα μπει το δίχαλο και η πρόκα. Εγώ το είχα βάλει στο τέρμα εδώ, για κανένα λόγο, απλά για να είναι δυνατό. Λοιπόν,
Βάζοντας τα καρφάκια μέσα, τα βάζουμε εδώ και από ό,τι είδα στις οδηγίες τα βάζεις από αυτή την πλευρά εδώ. Κλείνεις το γεμιστήρα και πας και καρφώνεις. Να βάλουμε την μπαταρία. Να τα καρφάκια μπήκαν μια χαρά. Αξιοπρεπέστατο λοιπόν το καρφωτικό της Parkside που είναι με μπαταρία. Μέσα δεν έχει φορτιστεί και μπαταρία να πούμε. Μια χαρά έκανε τη δουλίτσα από ό,τι είδα. Αν σας άρεσε το βιντεάκι μου κάντε like και subscribe. Ευχαριστώ πολύ, Μοσαριδάκης ο Νίκος, Λασαριδάκη, γεια σας.